θέματα ατέλειωτης ζωής. Μια εκπομπή που παρουσιάζει και αναλύει θέματα της καθημερινής ανθρώπινης ζωής. Μιας ζωής που αρχίζει από τη γη και θα συνεχίζεται ατέλειωτα στον ουρανό. Κοντά μας, σε κάθε εκπομπή, είναι ο Πανοσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης, πατήρ Σπυρίδων Λογοθέτης, ηγούμενος της Ιεράς Μονής Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Ναυπάκτου και ιεροκήρυξ της Ιεράς Μητροπόλεως. Θέτουμε ερωτήσεις κάθε φορά και παίρνουμε απαντήσεις από τη θεόπευστη διδασκαλία της Ορθοδοξίας μας. Αγαπητοί μας ακροατές, χαίρετε. Η χαρά μας είναι μεγάλη γιατί από τα τηλεφωνήματά σας και από τις προσωπικές σας διαβεβαιώσεις η εκπομπή «Θέματα ατέλειωτης ζωής» σας έχει ευχαριστήσει, ωφελήσει και ενθουσιάσει. Γι' αυτό συνεχίζουμε με αμύωτο ζήλο τις συζητήσεις μας με τον πατέρα Σπυρίδωνα, που και εκείνος με πολλή υπομονή μας δίδει απαντήσεις στο πλήθος των απορριών και ερωτημάτων μας. Σήμερα, γέροντα, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Τόσο καιρό συζητάμε για τη Βασιλεία του Θεού. Βασιλεία σημαίνει κράτος. Σημαίνει βασιλέα και υπηκόους. Όπως λέμε πρόεδρο δημοκρατίας ή πρωθυπουργό, αρχηγό κράτος τέλος πάντων και λαό. Διοικητές και διοικουμένους. Σε οποιοδήποτε βασίλειο, σε οποιοδήποτε κράτος υπάρχουν κάποιοι νόμοι με τους οποίους κυβερνιέται ένα κράτος. Μάλιστα. Ρωτώ λοιπόν, του Θεού υπάρχουν νόμοι? Έχει νόμους άραγε η Βασιλεία των Ουρανών? Τι λέτε? Βεβαίως έχει νόμους, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι οι νόμοι αυτοί δεν μοιάζουν με τους νόμους των κρατών για τα οποία μίλησες. Μάλιστα. Διότι οι νόμοι των κρατών, αφού διατάξουν κάτι, εν συνεχεία καθορίζουν και το τι είδους τιμωρία θα επιβληθεί σ' όποιον παραβεί τον α ή το β νόμο. Οι νόμοι της Βασιλείας των Ουρανών καθορίζουν βέβαια και αυτοί το τι πρέπει να κάνουμε για να ζήσουμε σωστά και ασφαλισμένα, αλλά δεν καθορίζουν είδη τιμωρίας για τους παραβάτες και για την κάθε παρανομία τους. Σε αυτούς υποδεικνύεται μόνον η μετάνοια και αν την εφαρμόσουν δεν τιμωρούνται για τις παραβάσεις τους και για τα εγκλήματά τους, αλλά τους δίδεται χάρις, η χάρις του Θεού. Ναι, αυτό είναι μια διαφορά νομίζω ανάμεσα στα δύο προηγούμενα που είπατε. Μάλιστα. Αυτή είναι μια βασική διαφορά μεταξύ της ανθρωπίνης νομοθεσίας και του Ευαγγελικού νόμου. Δεν είναι όμως μόνο αυτή η διαφορά. Υπάρχουν πλήθος οι διαφορές, όπως παραδείγματος χάριν η διαφορά ότι οι ανθρώπινοι νόμοι βγήκαν από το ανθρώπινο αμαρτωλό μυαλό, ενώ ο Ευαγγελικός νόμος, ο νόμος του Θεού, ευγήκε από τον πάνσοφο νου του Θεού. Αλλά βέβαια δεν είναι η ώρα για να μελετήσουμε τις διαφορές ανθρωπίνων και θεϊκών νόμων. Αν ανέφερα προηγουμένως μία βασική διαφορά, την ανέφερα απλώς για να τονίσουμε τη χάρη που δίδεται στους παραβάτες και στους αμαρτωλούς, διότι αυτό είναι κάτι πολύ πολύ σπουδαίο. Μήπως μπορείτε να μας διευκρινίσετε, γέροντα, τι σημαίνει η λέξη χάρις, γιατί σίγουρα θα υπάρχει απορία στους ακροατές μας. Πιστεύω ότι οι χριστιανοί ξέρουν τι σημαίνει χάρις, αλλά θα πω τώρα όμως ότι χάρις σημαίνει δωρεά. Χάρισμα που λέμε, δωρεά, προσφορά, ευεργεσία, συγχώρησης, ευλογία, άφεσης, ελευθερία και κάθε τι καλό.
και δίδεται σε όλους τους παραβάτες όλων των νόμων ανεξαιρέτως. Έτσι, σύμφωνα με τον Ευαγγελικό νόμο, όποιος εφαρμόζει τους νόμους του Θεού είναι καλός και δίκαιος και θα του δοθεί οπωσδήποτε η χάρις του Θεού και η βασιλεία των ουρανών. Αλλά και σε εκείνον ακόμα που δεν θα εφαρμόσει τους νόμους του Θεού και θα διαπράξει όλων των ειδών τα εγκλήματα, θα του δοθεί χάρις, δωρεά, προσφορά, συγχώρησης, άφεσης, ελευθερία και ό,τι άλλο καλό, υπό των όρων ότι θα μετανοήσει ειλικρινά για όλα τα κακά που διέπραξε, όπως δόθηκε η χάρις και στο ληστή που σταυρώθηκε μαζί με τον Χριστό και πήρε τη χάρη και τη συγχώρηση και τον παράδεισο ακόμα, διότι όπως θυμάστε μετενόησε την τελευταία στιγμή. Μάλιστα. Έτσι η χάρις αχρηστεύει τους νόμους. Αφού δίδεται σε όλους τους εγκληματίες ανεξαιρέτως, τότε τι χρειάζονται οι νόμοι? Χρειάζονται, διότι οι νόμοι του Θεού μας υποδεικνύουν το σωστό. Μας συμβουλεύει ο Κύριος με τους νόμους Του. Μας συμβουλεύει πώς να είμαστε και τι να κάνουμε για να ζήσουμε καλά και άγια και εδώ στη γη και στην αιώνια ζωή. Μα τότε δεν είναι νόμοι, πρέπει να είναι απλές συμβουλές. Βέβαια, καλά το είπες. Δεν είναι νόμοι υπό την κοσμική έννοια. Οι νόμοι του Θεού είναι συμβουλές, είναι υποδείξεις, είναι εντολές Θεού, είναι η περιγραφή και η ανάλυση του θελήματος του Θεού. Ωραία, και τι γίνεται με αυτούς που δεν ακούνε τις συμβουλές και τις υποδείξεις του Θεού? Με αυτούς που δεν υπακούν τις εντολές και στο θέλημα του Θεού, τι γίνεται με αυτούς? Για αυτούς είπαμε, αν μετανοήσουν θα τους δοθεί χάρις, δώρα, ευεργεσίες, συγχώρησης, ελευθερία, προστασία από τις συνέπειες της αμαρτίας τους. Αν δεν μετανοήσουν όμως, δεν θα τους δοθεί χάρις. Δεν θα συγχωρηθούν, δεν θα προστατευθούν. Θα εγκαταλειφθούν από το Θεό και θα μείνουν μόνοι τους και αλίμονο στον μόνο άνθρωπο, αλίμονο στον ένα και εγκαταλειμμένο από το Θεό. Ουέ το εμεί, λέει η Ορθοδοξία μας. Θα υποστεί εδώ στη γη τις φυσικές συνέπειες των λαθών, των σφαλμάτων, των παραβάσεων, των εγκλημάτων, των αμαρτιών και της ανυπακοής του στο θέλημα και στις σοφές υποδείξεις του Θεού, αλλά και στην άλλη ζωή θα ζήσει μακριά από το Θεό, στην αιώνια μοναξιά και στην αιώνια δυστυχία. Και αυτά, αγαπητέ μου, είναι η μεγαλύτερη τιμωρία. Η τιμωρία των Ευαγγελικών νόμων είναι η εγκατάλειψη του Θεού για τους αμετανόητους. Μάλιστα, δηλαδή, γέροντα, αυτή είναι μόνο η τιμωρία που δίδει ο Θεός? Ναι, ο Θεός δεν δίδει κάποιο χτύπημα ή κάποιο κακό σαν τιμωρία, διότι δεν έχει κακό στα χέρια του για να το δώσει. Έχει μόνο καλό, έχει μόνο δώρα, έχει μόνο χάρη. Αν είσαι καλός και υπάκουος, σου τα δίδει αυτά και σε προστατεύει. Αν είσαι κακός και ανυπάκουος, δεν σου τα δίδει, δεν σε προστατεύει. Αυτό είναι όλο. Και μένεις χωρίς τα δώρα του Θεού, με άδεια χέρια, φτωχός και πεινασμένος και κουρελιάρης και άστεγος και άρρωστος και αδύναμος και τι άλλο να πω. Διότι αν σε τιμωρήσει ο Θεός και δεν σου δώσει τα ευλογημένα από Αυτόν υλικά και πνευματικά αγαθά, τότε δεν θα έχεις κανένα καλό. Αφού θυμάσαι τι λέει η Γραφή, πάσα δόσεις αγαθή και παν δόρημα τέλειων άνωθεν εστί καταβαίνουν από του Πατρός των φώτων. Πρόσεξε σε παρακαλώ, αυτό το πάσα δόσεις αγαθή, αυτό το πάσα, και εν συνεχεία αυτό που λέει το παν δόρημα τέλειων, το παν. Πρόσεξε το αγαθή και το τέλειον, πάσα δόσεις αγαθή και παν δόρημα τέλειον. Αυτά σημαίνουν ότι όλα τα καλά και όλα τα τέλεια τα έχει στα χέρια του ο Θεός και τα δίδει ή δεν τα δίδει, ανάλογα με το αν ανταμείβει ή αν τιμωρεί. Η χάρις του Θεού δίδεται ή δεν δίδεται.
Αν λοιπόν τιμωρηθείς από το Θεό για την παράβαση του νόμου του Θεού, δεν θα σου δοθεί τίποτα καλό και τίποτα τέλειο, αφού όλα τα καλά και όλα τα τέλεια τα κρατάει στα χέρια του ο Θεός και δεν σου τα δίδει για τιμωρία. Μάλιστα. Και είναι μεγάλη τιμωρία αυτή, το να μην έχεις τίποτα καλό και τίποτα τέλειο. Οτιδήποτε άλλο έχεις θα σου βγαίνει τελικά σε κακό, είτε σωματικό είτε ψυχικό. Όταν σε τιμωρήσει ο Θεός με το να σε εγκαταλείψει η χάρις του, τότε έρχεται κάποιος άλλος, έρχεται ο διάβολος και ο ολοπρόθυμος σου λέει μη στεναχωριέσαι, εγώ είμαι εδώ. Δεν σου δίνει ο Θεός, θα σου δώσω εγώ. Τι θέλεις, χρήματα, σπίτια, ειδονές, απολαύσεις, εγώ είμαι εδώ, εγώ θα σου τα δώσω. Και δίδει ο διάβολος, ναι δίδει, αλλά δεν δίδει τίποτα που να είναι αληθινά καλό και αγαθό. Δεν έχει να δώσει αυτό που είπαμε προηγουμένως, την δόση την αγαθήν, την πάσα δόση αγαθή και το παν δώρημα τέλειον. Δεν τα έχει αυτά ο διάβολος να τα δώσει. Δεν έχει τίποτε καλό, τίποτε το τέλειο. Ό,τι δίνει ο διάβολος είναι βρώμικο και δηλητηριασμένο. Δεν έχει ούτε ένα καλό και αγαθό και τέλειο για να σου δώσει, διότι όλα τα αγαθά και τα τέλεια βρίσκονται στα χέρια του Θεού. Πρόσεξε, πάσα δόσεις αγαθή και παν δώρημα τέλειων άνωθεν εστί καταβαίνουν από του Πατρός των Φώτων. Κι αν λοιπόν σου δώσει ο διάβολος τα βρώμικα και τα δηλητηριασμένα του, τι να τα κάνεις, αφού αυτά τελικά θα σε καταστρέψουν, όπως και καταστρέφουν τον άνθρωπο το διαβολικό χρήμα, η διαβολική ειδονή, οι διαβολικές δόξες, οι διαβολικές τιμές κλπ. Καταστρέφεται τελικά ο άνθρωπος που τον εγκατέλειψε ο Θεός και τον παρέλαβε ο διάβολος. Αλίμονό του. Δεν υπάρχει χειρότερη τιμωρία να σου κλείσει την πόρτα ο Θεός και να σε εγκαταλείψει. Έχετε δίκιο γέροντα, σίγουρα δεν υπάρχει χειρότερο κακό. Στο σημείο αυτό έχω να σας διηγηθώ μια προσωπική μου περιπέτεια. Να κάνουμε πρώτα ένα μουσικό διάλειμμα και έπειτα θα ακούσουμε την περιπέτειά σας με πολύ ενδιαφέρον. Μάλιστα. Συνεχίζουμε αγαπητοί ακροατές τον διάλογο με τον πατέρα Σπυρίδωνα. Γέροντα, είχαμε μείνει στο κρίσιμο σημείο που θα μας λέγατε μια προσωπική σας περιπέτεια. Ναι, κάποτε λοιπόν όταν ήμουν μικρός, περίπου 12 χρονών παιδάκι θα ήμουνα, έκανα μια ανυπακοή στον πατέρα μου και εκείνος λοιπόν για να με τιμωρήσει, αντί να με δείρει, με έβγαλε έξω από το σπίτι. Ήταν χειμωνιάτικη νύχτα και με έβγαλε απ' έξω και μου κλείσε την πόρτα. Καταλαβαίνετε τι ένιωσα, ένα παιδάκι μόνο του μέσα στη χειμωνιάτικη νύχτα και με κλειδωμένη την πόρτα από πίσω. Τρομοκρατήθηκα στο σκοτάδι, κρύωνα μες στο χιόνι και ξαφνικά άκουσα κάπου εκεί κοντά τα γαυγίσματα μερικών μαντρόσκυλων που ερχόντουσαν προς το μέρος του σπιτιού. Σπάραξα από το φόβο, πιστέψτε με, σπάραζα από το κρύο, σπάραζα στο κλάμα, φώναζα
«Συγχώρεσέ με, πατέρα, δεν θα το ξανακάνω». Αλλά ο πατέρας δεν άνοιγε. Να όμως που τα σκυλιά όρμησαν ξαφνικά κατά πάνω μου. Ευτυχώς όμως η πόρτα άνοιξε ξαφνικά και ο πατέρας μου με ξαναπήρε μέσα στο ζεστό μας σπίτι και έκλεισε τα σκυλιά απ' έξω από την πόρτα. Με αγκάλιασε, με χάιδεψε, με παρηγόρησε και μου είπε: «Δεν σε χτύπησα. Σε έκλεισα για λίγο έξω από το σπίτι, έξω στο κρύο και στο χιόνι, χωρίς ζεστασιά, μόνος σου και απροστάτευτο στα μαντρόσκυλα. Πρόσεχε, μην το ξανακάνεις, διότι θα σε κλείσω για όλη τη νύχτα έξω από την πόρτα». Φαντάζομαι την τρομάρα που θα πήρατε, γέροντα. Τρομάρα δεν λες τίποτα. Δεν το ξανά έκανα ποτέ, διότι θυμόμουν το τι σημαίνει να με τιμωρήσει ο πατέρας, να μ' αφήσει έξω από το σπίτι μόνο μου στη χειμωνιάτικη νύχτα στο χιόνι απροστάτευτο. Λίγο αργότερα, σαν μεγάλωσα, κατάλαβα τι σημαίνει να με τιμωρήσει ο Θεός Πατέρας, να με αφήσει έξω από την αγάπη Του, μόνο μου, στα σκοτάδια της ζωής, στην παγωνιά της ανθρώπινης σκληρότητος και απροστάτευτο από τη χάρη Του, στα δόντια του μαντρόσκυλου που λέγεται διάβολος. Τότε κατάλαβα τι σημαίνει αυτό που λέει ο Χριστός προς τους αμετανόητους Εβραίους, που ήσαν οι πρώην ιοί της Βασιλείας, τα παιδιά της Βασιλείας του Θεού. Λέγει λοιπόν: «Πολλοί θα έρθουν και θα αναπαυθούν μαζί με τον Αβραάμ και τον Ισαάκ και τον Ιακώβ στη Βασιλεία των Ουρανών. Οι πρώην γη της Βασιλείας όμως θα πεταχτούν έξω στο σκοτάδι και εκεί θα είναι το σπαρακτικό κλάμα και το σπαρακτικό χτύπημα των δοντιών». Είναι από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο αυτό. Αυτή είναι η τιμωρία του Θεού, αγαπητέ μου. Δεν μας χτυπάει ο Θεός, μας βγάζει όμως έξω από τη βασιλεία Του, ολομόναχους, χωρίς τη θαλπορή της παρουσίας Του και της συντροφιάς Του, χωρίς το φως της διδασκαλίας Του, χωρίς το φωτισμό Του και ακόμα χωρίς τη ζεστασιά της αγάπης Του και των δωρεών Του, χωρίς τη θεία προστασία Του από τις επιθέσεις του κόσμου και του διαβόλου. Αυτό που έκαμε και στον Αδάμ και στην Εύα. Ναι. Στο σημείο αυτό να ρωτήσω κάτι, γέροντα. Με όσα είπατε διαλύεται κάποια εντύπωση, κάποια γνώμη που επικρατεί ότι ο Θεός δίνει πολλά κακά στους αμαρτωλούς. Τι λέτε γι' αυτό? Στάσου, αυτό είναι λάθος. Είναι λάθος ότι η παράβαση των νόμων του Θεού κάνει το Θεό άγριο και σκληρό, που ρίχνει φωτιά να κάψει τον παραβάτη, που ρίχνει αρρώστιες, που ρίχνει δυστυχήματα και κάθε κακό. Είναι λάθος αυτό που λένε μερικές γερόντισσες στα εγγονάκια τους. Μπορεί να μ' ακούν αυτή τη στιγμή. Λένε: «Μην πεις κακά λόγια, διότι θα σου κόψει ο Θεός τη γλώσσα». Τα ακούς? Φαντάζομαι ότι θα τα έχεις ακούσει κι εσύ. Ο Θεός όμως δεν κόβει γλώσσες. Και κακώς μεγαλώνουν τα παιδιά τους και τα διδάσκουν τα εγγόνια τους με τέτοιες διεστραυλωμένες διδασκαλίες. Ο Θεός δεν χτυπάει, δεν καίει, δεν κεραυνοβολεί. Ο Θεός προς στιγμήν τιμωρεί τον παράνομο με το να τον εγκαταλείψει η χάρις Του. Προς στιγμήν όμως, για λίγο, όπως με έκλεισε και εμένα ο πατέρας μου για λίγο έξω από την πόρτα, για να γευθεί ο αμαρτωλός τα κακά της απουσίας του Θεού και να μετανιώσει και να ξαναζητήσει την παρουσία και τη χάρη του Κυρίου, το σπίτι του Θεού, τα αγαθά του Θεού, να ζητήσει και πάλι τις συμβουλές του Θεού, την υπακοή στο Θεό, τη βασιλεία του Θεού. Αν όμως δεν μετανιώσει εδώ στη ζωή αυτή και πεθάνει αμετανόητος, τότε θα τον εγκαταλείψει για πάντα ο Θεός έξω από τη βασιλεία Του για ολόκληρη την αιωνιότητα. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Αυτό είναι το γενικό νόημα της θεϊκής νομοθεσίας. Οι νόμοι του Θεού είναι δώρον Θεού, είναι χάρις Θεού, διότι είναι σοφότατες οδηγίες και πάνσοφες συμβουλές που αλάνθαστα μας οδηγούν στο καλό και στη σωτηρία μας. Παρομοίως και η τιμωρία του Θεού είναι δώρον Θεού, χάρις Θεού,
αφού αποβλέπει στη μετάνοιά μας και στη διόρθωσή μας, εξαιτίας της οποίας θα είμαστε μέσα στη Βασιλεία του Θεού και θα απολαμβάνουμε τα αγαθά του Θεού, τα δώρα του Θεού, τη χάρη του Θεού. Όπως βλέπετε λοιπόν, στη Βασιλεία του Θεού όλα είναι χάρις, είναι δώρα. Και αυτά που λέμε νόμους και που ίσως κακώς τους ονομάζουμε νόμους, αλλά τέλος πάντων είναι μια γνωστή λέξη και γι' αυτό τη χρησιμοποιούμε, και αυτή η νόμη χάρις είναι, δώρα είναι. Χάρις είναι και η τιμωρία, χάρις είναι και η μετάνοια, χάρις είναι και η συγχώρηση, χάρις είναι και τα αιώνια αγαθά. Όλα είναι χάρις. Γι' αυτό εμείς οι χριστιανοί λέμε ότι εμείς δεν έχουμε νόμους, εμείς έχουμε χάρη. Υπέροχα, όλα αυτά πράγματι είναι υπέροχα. Σίγουρα εμείς οι χριστιανοί έχουμε μόνο χάρη Θεού. Όλα είναι χάρις μες στη ζωή μας, δώρα. Θα ήθελα βέβαια να σας ρωτήσω τι σχέση έχουν όλα αυτά με τις 10 εντολές του Μωυσή. Αλλά θα σας ρωτήσω μετά το μουσικό διάλειμμα. Μάλιστα. Λοιπόν γέροντα, πέστε μας, τι σχέση έχουν όλα αυτά που μας είπατε με τις 10 εντολές του Μωυσή και κάτι περισσότερο? Τι σχέση έχουν όλα αυτά με τις τιμωρίες που προβλέπει ο Μωσαϊκός νόμος της Παλαιάς Διαθήκης? Κάποτε ο Θεός έδωσε στο Μωυσή τις 10 εντολές του. Αυτές ήταν ο νόμος του Θεού. Οι Εβραίοι παρέλαβαν τον νόμο του Θεού και άρχισαν να τον εφαρμόζουν. Παράλληλα δημιουργήθηκε μια θρησκευτική παράδοση, η παράδοση των πρεσβυτέρων, η οποία παίρνοντας αφορμή από τις 10 εντολές περιέλαβε χιλιάδες υποχρεωτικές διατάξεις για την καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Αυτές οι διατάξεις προέβλεπαν και αυστηρές ποινές και πλήθος τιμωρίες για τους παραβάτες τους, όπως ακριβώς προέβλεπαν και οι κοσμικοί νόμοι. Έτσι λοιπόν μετετράπη η θεϊκή νομοθεσία σε ένα πανομοιότυπο της κοσμικής νομοθεσίας, και ήταν τόσοι πολλοί οι νόμοι των πρεσβυτέρων και τόσες οι συνέπειές τους, ώστε ήταν φοβερά δύσκολη η εφαρμογή τους. Ήταν βάρος δυσβάστακτο για το λαό του Θεού, ο οποίος μην μπορώντας να το σηκώσει ξέπεφτε στην παράβαση των νόμων και ζούσε στην παρανομία, έχοντας μέσα του φόβο και τύψεις. Τα όσα είπαμε περί χάριτος ήταν άγνωστα στην νομοθεσία και στις διατάξεις των πρεσβυτέρων, των γραμματέων και των φαρισαίων, οι οποίοι ήταν σκληροί και άτεγκτοι, ιδίως στην εφαρμογή των θανατικών ποινών. Η ποινή του λιθοβολισμού επιβαλόταν συχνά και την εκτελούσαν με όλη της τη φρικιαστική τελετουργία. Οι αμαρτωλοί έπρεπε να πεθάνουν. Πω, αυτό είναι φοβερό. Πράγματι είναι πολύ σκληρό και απάνθρωπο. Απάνθρωπο δεν λες τίποτα. Όταν όμως ήλθε ο Κύριος Ιησούς Χριστός, βρήκε μπροστά του αυτό το φοβερό όγκο των νόμων και των διατάξεων, βρήκε την κατάφορη παράβασή τους, βρήκε ένα λαό βασανιζόμενο από το φόβο της τιμωρίας, ένα λαό ταλαιπωρούμενο από την απελπισία των τύψεων, και ο λαός αυτός ήταν ο λαός του, ο εκλεκτός και αγαπημένος λαός του, τα παιδιά του. Από αγάπη λοιπόν έσπευσε να διορθώσει τα πράγματα. Έτσι εναντιώθηκε στις υπερβολές των πρεσβυτέρων που τους εκπροσωπούσαν οι γραμματείς και οι φαρισαίοι, και απέρριψε πολλές από τις διατάξεις και τους νόμους της παραδόσεώς τους, ενώ αρκετές, όσες συμφωνούσαν με τον αρχικό Μωσαϊκό νόμο, τις διατήρησε και τις εφάρμοσε. Κατά κάποιον τρόπο μπορούμε να πούμε ότι διόρθωσε το Μωσαϊκό νόμο
καθαρίζοντάς τον και συμπληρώνοντάς τον. Δηλαδή δεν τους κατήργησε τελείως, αλλά απλώς τους συμπλήρωσε. Εννοείς τους νόμους της Παλαιάς Διαθήκης, ναι. Βεβαίως. Και εξ αρχής διακήρυξε ότι ο Μωσαϊκός νόμος θα ήταν ο νόμος της Βασιλείας των Ουρανών. Αφού δεν θα τον καταργούσε και αφού δεν επρόκειτο να χαθεί ούτε ένα γιώτα ούτε μία οξία από αυτόν. Είπε ο ίδιος, άκουσε τα λόγια του. Μην νομίσετε ότι ήλθα για να καταργήσω τον νόμο ή τους προφήτες. Δεν ήλθα να καταργήσω, αλλά να συμπληρώσω και να πραγματοποιήσω τις προφητείες του νόμου. Αλήθεια σας λέγω, έως ότου παρέλθει ο ουρανός και η γη, ούτε ένα γιώτα ούτε μία μικρή στιγμή δεν θα καταργηθεί από τον νόμο, μέχρι ότου γίνουν όλα. Εκείνος λοιπόν που θα παραβεί μία ακόμη από τις μικρότερες εντολές και διδάξει και τους άλλους να κάνουν το ίδιο, αυτός θα ονομαστεί τυποτένιος στη Βασιλεία των Ουρανών. Εκείνος όμως που τις εφαρμόζει και τις διδάσκει, αυτός θα ονομαστεί μεγάλος στη Βασιλεία των Ουρανών. Διότι σας λέγω ότι αν η αρετή σας δεν υπερβαίνει την αρετή των γραμματέων και των φαρισαίων, δεν θα μπείτε στη Βασιλεία των Ουρανών. Επομένως, σύμφωνα με τα όσα είπατε, είναι αναγκαίο, απαραίτητο για μας τους χριστιανούς να εφαρμόσουμε τα όσα λέει η Παλαιά Διαθήκη. Δηλαδή όχι όλα, θέλω να πω όσα δέχεται ο Χριστός, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι είναι. Η εφαρμογή αυτού καθεαυτού του ξεκαθαρισμένου και συμπληρωμένου γνήσιου Μωσαϊκού νόμου εξασφαλίζει τη Βασιλεία των Ουρανών. Αυτό εννοεί ο Κύριος. Βέβαια υπό ορισμένες προϋποθέσεις. Γιατί ο νόμος του Μωυσέως υποδεικνύει μεν την αποφυγή της αμαρτίας και λέγει παραδείγματος χάρη το ου μη χεύσεις, αλλά δεν δίνει καθόλου δύναμη για να το τηρήσεις αυτό το ου μη χεύσεις. Καλός είναι ο νόμος, ο γνήσιος που λέγαμε προηγουμένως του Μωυσέως, αλλά του λείπει κάτι. Του λείπει αυτό που δίδει ο νόμος του Ευαγγελίου. Ο νόμος του Ευαγγελίου δίδει τη δύναμη του Χριστού για την εφαρμογή του. Με τη δύναμη αυτή ο άνθρωπος γίνεται παντοδύναμος, ώστε να λέγει μαζί με τον Απόστολο Παύλο, όλα μπορώ να τα κάνω μαζί με τον ενισχυτή και βοηθό μου Χριστό. Γι' αυτό και ο Χριστός μας προτρέπει να προσέξουμε, να μην μένουμε χωρίς Αυτόν, διότι λέει ο ίδιος, χωρίς εμένα δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Δύναμη λοιπόν προσφέρει στους υπηκόους της Βασιλείας και το Άγιο Πνεύμα. Γι' αυτό και η Γραφή μας καθησυχάζει λέγοντας, θα πάρετε δύναμη όταν έλθει το Άγιο Πνεύμα επάνω σας. Δηλαδή οι Εβραίοι που έχουν μόνο τον νόμο της Παλαιάς Διαθήκης δεν μπορούν να τον εφαρμόσουν. Εκείνο που ξέρω να σου πω είναι ότι ο Μωσαϊκός νόμος, ο νόμος της Παλαιάς Διαθήκης, δεν δίδει δύναμη για να εφαρμόσει ο άνθρωπος τις διατάξεις του. Γι' αυτό και οι Ιουδαίοι δεν μπόρεσαν να το εφαρμόσουν και ήσαν αμαρτωλοί σαν τους ειδωλολάτρες. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος τους ελέγχει με τα εξής λόγια. Άκουσέ τα. Ονομάζεσαι Ιουδαίος και αναπάβεσαι στον νόμο και καυχάσαι για το Θεό σου και ξέρεις το θέλημά του και διακρίνεις το καλό, διότι διδάσκεσαι από τον νόμο και είσαι βέβαιος ότι είσαι οδηγός των τυφλών, φως σε εκείνους που βρίσκονται στο σκοτάδι, παιδαγωγός των ανοήτων. Συ λοιπόν που διδάσκεις τον άλλο, τον εαυτό σου δεν τον διδάσκεις? Συ που κηρύττεις να μην κλέβει κανείς, κλέβεις? Συ που λέγεις να μην μοιχεύει κανείς, μοιχεύεις? Συ που συχαίνεσαι τα είδωλα, διαπράττεις ιεροσυλία? Συ που καυχάσαι για τον νόμο, ατιμάζεις το Θεό με την παράβαση του νόμου? Εξαιτίας σας βλασφημείτε το όνομα του Θεού σε όλο τον κόσμο. Τι συμπέρασμα βγαίνει λοιπόν? Έχουμε εμείς οι Ιουδαίοι υπεροχή? Καθόλου. Διότι κατηγόρησα αλλού και τους Έλληνες και τους Ιουδαίους ότι είναι όλοι υπό την αμαρτία. Ο Μωσαϊκός νόμος λοιπόν, ο γνήσιος, μόνο διδάσκει. Όπως ένας παιδαγωγός, όπως ένας δάσκαλος που διδάσκει μικρά παιδιά. Δεν μπορεί όμως να προσφέρει τίποτε άλλο. Γι' αυτό και λέγεται μόνον παιδαγωγός εις Χριστόν. Πολύ ωραία.
Εδώ ας διακόψουμε όμως. Συνεχίζουμε, αγαπητοί μας ακροατές, την εκπομπή μας «Θέματα τέλειο ζωής», συζητώντας με τον πατέρα Σπυρίδωνα Λογοθέτη, ηγούμενο της Ιεράς Μονής Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Ναυπάκτου και ιεροκήρυκα της Ιεράς Μητροπόλεως. Εδώ και μισή ώρα, ανάμεσα σε διαλύματα ωραίας μουσικής, ακούσαμε πολύ ωραία πράγματα για την νομοθεσία της Βασιλείας του Θεού. Τι λέτε, γέροντα, μετά από όσα είπαμε μέχρι τώρα, μπορούμε να πούμε ότι στη Βασιλεία του Θεού που την ζούμε από τώρα εμείς οι χριστιανοί έχουμε νόμους καλούς, ξεκαθαρισμένους, και έχουμε και την χάρη του Θεού και την Θεία Δύναμη να τους εφαρμόσουμε? Βεβαίως. Βεβαίως, είναι πολύ σωστά αυτά που είπες, και θα έλεγα ότι είναι ένα ζουμί, ένα συμπέρασμα από όλα όσα ελέγχθησαν μέχρι τώρα. Ο ερχομός του Χριστού, ο ερχομός του Ευαγγελίου καταξίωσε τους παλαιούς νόμους της Παλαιάς Διαθήκης και του Μωυσέως και των προφητών και τους έδωσε αρχή να εφαρμόζονται με τη δύναμη του Ιησού Χριστού και του Αγίου Πνεύματος. Ο Χριστός πήρε το Μωσαϊκό νόμο και φρόντισε να τον ανανεώσει, να τον μεταμορφώσει, να τον καταξιώσει και να τον κάνει εφαρμόσιμο με τη δύναμή του. Έτσι, ο Μωσαϊκός νόμος έγινε νόμος του Χριστού, όπως λέει η Αγία Γραφή στην προς Γαλάτας επιστολή και στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή. Αλλά βέβαια αυτά που λέω πρέπει να νοηθούν σε άλλη μορφή και διάσταση. Έπαυσε να είναι τυραννικός ο νόμος του Θεού με τις ατέλειωτες απαιτήσεις του και διαταγές του, αλλά και με τις φοβερές απειλές και τιμωρίες του. Από όλα αυτά ο Χριστός μας λύτρωσε και μας ελευθέρωσε. Και γράφει η Αγία Γραφή: στην ελευθερία λοιπόν στην οποία ο Χριστός μας ελευθέρωσε, σταθείτε σταθεροί και μη θελήσετε να υποταχθείτε πάλι στο ζυγό της δουλείας του νόμου. Ωραία. Όλα αυτά είναι ωραία, αλλά πώς να σας το πω. Μίλησε ελεύθερα. Σαν πολύ τολμηρά μου φαίνονται όλα αυτά τα τελευταία που είπατε. Τολμηρά. Γιατί τολμηρά? Πρώτα πρέπει να σου πω ότι αυτά που είπα δεν τα είπα εγώ. Θα άκουσες ότι τα διάβασα από την Καινή Διαθήκη. Και δεύτερον, πες μου γιατί τα λες τολμηρά. Φοβάμαι μήπως παρεξηγηθούν αυτά τα λόγια της Καινής Διαθήκης, ιδιαιτέρως από κάποιους νέους, κάποιες νέες. Φοβάμαι μήπως αυτά τα περί ελευθερίας που δίνει ο Χριστός τα εννοήσουν σαν συνθήματα ασυδοσίας. Βέβαια χρειάζεται πολύ προσοχή. Η απελευθέρωσή μας από το γράμμα του νόμου, το οποίο σκοτώνει, και η ελευθερία στο πνεύμα, το οποίο ζωογονεί, όπως λέει η Αγία Γραφή, δεν σημαίνει ασυδοσία. Γι' αυτό και ο Άγιος Χρυσόστομος γράφει, λέει: μόνον προσέξτε μήπως η ελευθερία αυτή δώσει αφορμή στη σάρκα να κάνει κακό. Μας απάλλαξε μεν ο Χριστός από το ζυγό της δουλείας, το νόμο, και μας άφησε να πράττουμε ό,τι θέλουμε, όχι όμως για να χρησιμοποιήσουμε την εξουσία αυτή για το κακό, αλλά για να έχουμε λόγους να εισπράξουμε μεγαλύτερο μισθό, προοδεύοντας σε ανώτερη σκέψη και ζωή. Είδες τι ωραία που τα εξηγεί ο Άγιος. Ο Χριστός, αγαπητέ μου, φρόντισε να βάλει σωστή τάξη και σωστή σειρά στο νόμο. Μερίμνησε ώστε να διορθώσει τα κακά του και να αξιοποιήσει τα καλά του. Πρώτη μέριμνα του Χριστού ήταν να καθαρίσει τον νόμο από τις απειράριθμες αμαρτωλές προσθήκες νόμων και διατάξεων που είχαν κάνει οι πρεσβύτεροι. Όπου όμως αυτοί δεν δίδασκαν διαφορετικά από το γνήσιο νόμο του Θεού, δεν τους απορρίπτει ο Κύριος ως προς τη διδασκαλία τους. Τους απορρίπτει όμως ως προς κάτι άλλο, ως προς τη ζωή τους. Θυμάσαι τι έλεγε προς το λαό? Όσα σας πούνε, έλεγε προς το λαό ο Χριστός, όσα σας πούνε, εννοεί τους πρεσβυτέρους και τους γραμματείς και τους φαρισαίους κλπ. Όσα λοιπόν σας πούνε να τηρήσετε, τηρήστε τα, αλλά μην κάνετε σύμφωνα με τα έργα τους, διότι λένε μεν αλλά δεν κάνουν. Δένουν φορτία δυσβάστακτα και τα βάζουν στους ώμους των ανθρώπων, αλλά αυτοί οι ίδιοι δεν θέλουν ούτε με το δάχτυλό τους να τα κουνήσουν.
Δεύτερη μέριμνα του Χριστού ήταν να συμπληρώσει όλα τα κενά που παρουσίασε ο νόμος. Γι' αυτό και διδάσκει σε πρώτο πρόσωπο λέγοντας το «εγώ δεν λέγω ημίν», σε αντιπαράθεση με το τι έλεγε ο νόμος πριν. Παραδείγματος χάρη λέει «Ακούσατε ότι ελέγχθη στους προγόνους σας από τον νόμο του Θεού μη μοιχεύσεις. Εγώ όμως σας λέγω ότι όποιος βλέπει γυναίκα για να την επιθυμήσει ήδη διέπραξε με αυτή μοιχεία μέσα στην καρδιά του». Ή σε άλλο σημείο πάλι λέει ο Χριστός «Πάλι ακούσατε ότι ελέγχθη στους προγόνους σας από τον νόμο του Θεού μην παραβαίνεις τον όρκο σου, αλλά να εκπληρώνεις τους όρκους σου που έδωκε στον Κύριο. Εγώ όμως σας λέγω», λέει ο Χριστός, «να μην ορκίζεστε καθόλου». Αυτό το «εγώ όμως σας λέγω, γέροντα», δεν σημαίνει ότι ο Κύριος αναιρεί τον νόμο των προγόνων, τον νόμο της Παλαιάς Διαθήκης? Όχι. Θα σου πω τι λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Λέει «Τα όσα λέγει ο Κύριος δεν είναι ανέρεσης των παλαιών, αλλά υπογράμμισης και συμπλήρωσης, διότι όταν λέγει να μη οργιζόμεθα δεν αναιρεί το ου φωνεύσεις, αλλά το συμπληρώνει και του δίνει μεγαλύτερη ασφάλεια. Το ίδιο ισχύει και σε όλα τα άλλα. Γι' αυτό και τότε που έδιδε τον παλαιό νόμο έβαζε τα σπάρματα εκείνων που αργότερα επρόκειτο να τα διδάξει σαφέστερα όταν θα έκανε αντιπαράθεση των παλαιών και των νέων νόμων. Αυτά λέει ο Άγιος Χρυσόστομος. Τρίτη μεριμνά του ήταν να εφαρμόσει τις διατάξεις του γνήσιου Μωσαϊκού νόμου και να εκπληρώσει, να πραγματοποιήσει τις προφητείες του που μιλούσαν για τον ερχομό του στη γη και για τη λύτρωση που θα έφερνε στους ανθρώπους σαν Μεσσίας. Και τέταρτη μεριμνά του ήταν να διδάξει τη νέα ευαγγελική διδασκαλία του, τους νέους νόμους της Βασιλείας των Ουρανών. Έτσι η Βασιλεία των Ουρανών απέκτησε δύο νομοθετικούς κώδικες, τον Παλαιό και τον Καινούριο, και αυτοί είναι οι νόμοι της Παλαιάς Διαθήκης και οι νόμοι της Καινής Διαθήκης. Νομίζω όμως πως αρκετά μιλήσαμε για τους νόμους της Παλαιάς Διαθήκης και την νομοθεσία της. Τι θα είχατε να μας πείτε για τη νέα νομοθεσία? Αυτή άλλωστε είναι νομίζω που θα ισχύσει από τώρα μέχρι την ατέλειωτη Βασιλεία των Ουρανών. Έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι είναι. Πράγματι στη Βασιλεία των Ουρανών που αρχίζει από τώρα θα υπερισχύει και θα τηρείται η καινούρια νομοθεσία, οι νόμοι του Ευαγγελίου, οι νόμοι του Χριστού, οι οποίοι ουσιαστικά είναι ένας και μόνον: η αγάπη. Η αγάπη προς το Θεό και η αγάπη προς τον άνθρωπο. Αυτή η αγάπη περιλαμβάνει όλα όσα δίδασκε η Παλαιά Διαθήκη, όσα ζητούσε ο Μωσαϊκός νόμος και όσα ζητούσαν οι προφήτες. Γι' αυτό λέει ο Χριστός τα εξής: να αγαπήσεις τον Κύριο και Θεό σου με όλη σου την καρδιά και με όλη σου την ψυχή και με όλο σου το νου, και να αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως αγαπάς τον εαυτό σου. Από αυτές τις εντολές εξαρτώνται όλος ο νόμος και οι προφήτες. Γι' αυτό και λίγο αργότερα έλεγε ο Απόστολος Παύλος: εκείνος που αγαπάει τον άλλον έχει εκπληρώσει τον νόμον. Η αγάπη είναι η εκπλήρωση του νόμου. Έτσι λοιπόν η Βασιλεία του Θεού αρχίζει χωρίς τον νόμο και τους προφήτες. Δεν τους απορρίπτει, αντίθετα τους διατηρεί τιμητικά στους κόλπους της. Αρχίζει όμως από εκεί που τελειώνουν οι προφήτες. Ο τελευταίος προφήτης, σου θυμίζω, είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Βαπτιστής, ο πρόδρομος. Και λέγει ο Χριστός για αυτό το θέμα: μέχρι την εποχή του Ιωάννη ήταν ο νόμος και οι προφήτες. Από τότε και δόθε κηρύττεται το χαρμόσυνο νέο, το Ευαγγέλιο για τη Βασιλεία των Ουρανών, και ο καθένας βιάζεται να μπει σε αυτήν. Μήπως μπορείτε να μας βάλετε σε μια σειρά τους νόμους της Βασιλείας του Θεού? Ναι, να τους βάλουμε σε μια σειρά. Πρέπει όμως να πω πρώτα ότι η νέα νομοθεσία της Βασιλείας των Ουρανών, η νομοθεσία του Χριστού,
Διαφέρει από την παλαιά ως προς την αξιολόγηση και την ιεράρχηση των νόμων. Υπάρχουν οι σπουδαίοι νόμοι και οι απουσιώδεις νόμοι. Γι' αυτό ακούμε το Χριστό να λέει προς τους πρεσβυτέρους ελεγκτικά: «Αλίμονό σας γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτές, διότι ναι μεν προσφέρετε το 1/10 από το δυόσμο σας και από τον άνηθό σας και από το κείμενό σας, αλλά αφήσατε τις σπουδαιότερες εντολές του Μωσαϊκού νόμου, που είναι το δίκαιο και η αγάπη και η πίστης». Έτσι λοιπόν, αφού μιλάμε τώρα για τη νέα νομοθεσία, έχουμε και νέα ιεράρχηση των νόμων στη Βασιλεία του Θεού, που εδώ στη γη μεν είναι η Εκκλησία και στο αιώνιο μέλλον είναι ο Παράδεισος. Θα ισχύουν λοιπόν οι νόμοι, αλλά σε διαφορετική σειρά. Ας πούμε λοιπόν τη σειρά. Πρώτος έρχεται ο νόμος της αγάπης προς το Θεό. Γι' αυτό λέει ο Κύριος Ιησούς Χριστός τα εξής: «Να αγαπήσεις τον Κύριο και Θεό σου με όλη σου την καρδιά και με όλη σου την ψυχή και με όλο σου το νου. Αυτή είναι η πρώτη και μεγάλη εντολή». Και συνεχίζει ο Χριστός λέγοντας το δεύτερο νόμο, που είναι η αγάπη προς τον άνθρωπο. Λέει: «Δεύτερη εντολή όμοια με αυτήν είναι το να αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτό σου». Βλέπετε τι ωραία που τα βάζει σε σωστή σειρά ο Κύριος. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος, ακολουθώντας πιστά τη σειρά αυτή, ομιλεί για 3 νόμους που δίδαξε ο Χριστός: την πίστη, την ελπίδα και την αγάπη. Αλλά λέγει, μεγαλύτερη από αυτά είναι η αγάπη. Η αγάπη σίγουρα είναι το μεγαλύτερο καλό. Επίκαιρο νομίζω όμως είναι, Γέροντα, να ακούσουμε και ένα τραγούδι που είναι αφιερωμένο στην αγάπη. Τι λέτε? Βεβαίως. Πριν συνεχίσουμε, για όσους δεν μας άκουσαν από την αρχή, λέω ότι συζητάμε με τον σεβαστό μας Γέροντα Πατέρα Σπυρίδωνα πάνω στο θέμα ποιοι είναι και θα είναι οι νόμοι της Βασιλείας των Ουρανών. Γέροντα, σας διέκοψα ενώ λέγατε για το μεγαλύτερο νόμο που είναι η αγάπη. Ναι, ο νόμος της αγάπης λοιπόν είναι πάνω απ' όλα, αλλά και περιλαμβάνει όλες τις εντολές του Κυρίου. Αν αγαπάμε τον Κύριο, εφαρμόζουμε όλες τις εντολές του. Γι' αυτό λέγει εκείνος: «Αν μ' αγαπάτε, εφαρμόστε τις εντολές μου». Και ο Άγιος Χρυσόστομος συμπληρώνει ερμηνευτικά: «Πρέπει παντού να δείχνουμε την αγάπη μας με έργα και με πράξεις». Αυτό είναι αγάπη, το να υπακούμε στους νόμους του Χριστού. Κάποτε οι άνθρωποι στην Παλαιά Διαθήκη αγωνιζόντουσαν να εφαρμόσουν τους νόμους του Θεού, κινούμενοι από φόβο προς το Θεό. Με τον ερχομό του Χριστού όμως τους δόθηκε κίνητρο για να εφαρμόσουν τους νόμους του Θεού, τους δόθηκε η αγάπη προς το Θεό. Ο Χριστός δεν κατάργησε τους νόμους του Θεού, άλλαξε τα κίνητρα για την εφαρμογή τους και αντικατέστησε σοφά το κατώτερο κίνητρο του φόβου με το ανώτερο και πνευματικό κίνητρο της αγάπης. Πολύ ωραία. Μήπως μπορείτε να μας πείτε ποιοι νόμοι έρχονται στη συνέχεια μετά το νόμο της αγάπης? Φυσικά θα σας πω, αλλά για να το ειδούμε αυτό, ας ανατρέξουμε στα πρώτα λόγια του Χριστού, στο πρώτο κήρυγμά του επάνω στη γη. Λέει λοιπόν η Αγία Γραφή για την πρώτη διδακτική του εμφάνιση: «Μετά τη σύλληψη του Ιωάννη του Βαπτιστή ήλθε ο Ιησούς στη Γαλιλαία και κήρυτε το Ευαγγέλιο του Θεού και έλεγε ότι ο χρόνος συμπληρώθηκε και πλησίασε η Βασιλεία του Θεού, και έλεγε μετανοείτε
και πιστεύετε στο Ευαγγέλιο και μετανοείτε πλησίασε η Βασιλεία των Ουρανών. Μπορούμε λοιπόν να πούμε, Γέροντα, ότι μετά τον πρώτο νόμο της αγάπης έρχεται η μετάνοια. Ωραία, το βρήκες. Βεβαίως. Και υπό τον όρο της υπάρξεως αυτού του νόμου και της εφαρμογής του έρχεται η Βασιλεία των Ουρανών μέσα στην κάθε ψυχή. Και η κάθε ψυχή στη χάρη και στα αγαθά της Βασιλείας των Ουρανών. Αλλά περί αυτού νομίζω ότι είπαμε αρκετά στην αρχή της συζητήσεώς μας. Άλλος βασικός νόμος ποιος είναι? Ναι, άλλος βασικός νόμος, σύμφωνα με τα πρώτα λόγια πάλι του Χριστού, είναι η πίστης. Μάλιστα. Όπως λέει η Γραφή, είναι ο νόμος που απαιτεί πίστη. Είναι και αυτός προϋπόθεσης για την υποδοχή της ερχομένης Βασιλείας των Ουρανών. Έχοντας λοιπόν έστω και λίγη πίστη, μπορούμε να είμαστε δυνατοί για να κάνουμε και τα αδύνατα δυνατά. Μπορούμε να δικαιωθούμε και σε αυτή τη ζωή και στην άλλη, αφού όπως πάλι λέει η Γραφή, ο άνθρωπος δικαιώνεται από την πίστη του χωρίς τα έργα του νόμου. Και αλλού λέει, θα σωθούμε και σε αυτή τη ζωή και στην άλλη. Θα ευαρεστήσουμε στο Θεό, αφού όπως συνεχίζει η Γραφή, χωρίς πίστη είναι αδύνατο να γίνει κάποιος ευάρεστος στο Θεό. Και τελικά με την πίστη θα πάμε στη μέλουσα Βασιλεία των Ουρανών, στην καλύτερη πατρίδα, όπως λέει η Γραφή, στην επουράνια, όπου ο Θεός μας έχει ετοιμάσει πόλη. Άλλος νόμος, ο τέταρτος στη σειρά. Βλέπω τους μετράς. Ναι. Ωραία λοιπόν. Άλλος σοβαρός νόμος είναι η ελπίδα. Η ελπίδα προς το Θεό. Αυτός ο νόμος, αν τηρηθεί, μας εξασφάλισε τη σωτηρία μας στην αιώνια Ανάσταση και ζωή. Διότι λέγει ο Απόστολος Παύλος, με την ελπίδα σωθήκαμε. Και εγώ, ο Παύλος, είμαι ο Απόστολος του Ιησού Χριστού για να οδηγήσω τους εκλεκτούς του Θεού στην ελπίδα, στην αιώνια ζωή, στην οποία ο Θεός που δεν ψεύδεται υποσχέθηκε πριν από όλους τους αιώνες. Η ελπίδα βέβαια είναι κάτι που δεν χωρίζεται από την πίστη. Γι' αυτό στον ορισμό της πίστεως που δίδει η Αγία Γραφή λέει, πίστης είναι η απόδειξη όλων εκείνων των πραγμάτων στα οποία ελπίζουμε και που τα μελετάμε έστω και αν δεν τα βλέπουμε, όπως είναι όλα όσα αφορούν στη Βασιλεία των Ουρανών. Και ο πέμπτος νόμος ποιος είναι, Γέροντα? Ο πέμπτος νόμος είναι η τελειότης. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός μας τον παρέδωσε λέγοντας, να είστε λοιπόν τέλειοι όπως και ο Πατέρας σας ο ουράνιος είναι τέλειος. Ο νόμος αυτός, εάν τηρηθεί, μας εξασφαλίζει την τελειότητα, μας εξασφαλίζει την ομοίωση με το Θεό, που είναι και ο αρχικός σκοπός της υπάρξεώς μας. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι πλαστήκαμε κατ' εικόνα Θεού και καθομοίωση. Είναι πολύ ωραία. Υπάρχει έκτος νόμος? Υπάρχει. Είναι παρεμφερής με την τελειότητα και ο νόμος αυτός είναι η αγιώτης, για την οποία λέει ο Θεός, Άγιοι γίνεστε ότι εγώ Άγιος είμαι. Πολύ ωραία. Και νομίζω θα υπάρχει και έβδομος νόμος. Βεβαίως υπάρχει. Είναι η τήρηση του θελήματος του Θεού. Αυτός ο νόμος είναι σπουδαίος νόμος και είναι ανάγκη να εφαρμοστεί έστω και αν συνεπάγεται θυσία του προσωπικού μας θελήματος. Και είναι σπουδαία προϋπόθεση για την είσοδό μας στη Βασιλεία του Θεού, δεδομένου ότι εκεί μέσα όλοι τηρούν και θα τηρούν τον νόμο αυτό. Λέγει ο Κύριος, δεν θα μπει στη Βασιλεία των Ουρανών καθένας που μου λέγει Κύριε, Κύριε, αλλά εκείνος που εφαρμόζει το θέλημα του Πατέρα μου του επουράνιου. Γι' αυτό και μας προτρέπει ο ίδιος να το κάνουμε βασικό αίτημα προσευχής, λέγοντας στη μοναδική προσευχή που μας δίδαξε αυτός ο ίδιος, γεννηθήτω το θέλημά σου. Στο Πάτερ ημών τι λέμε? Γεννηθήτω το θέλημά σου. Όσοι πράττουν το θέλημα του ουράνιου Πατέρα είναι τόσο αγαπητοί από τον Χριστό, ώστε να τους θεωρεί μητέρα του και αδέλφια του, όπως το δήλωσε κάποτε ο ίδιος λέγοντας, εκείνος που θα εφαρμόζει το θέλημα του Πατέρα μου που είναι στους ουρανούς, αυτός θα μου είναι αδελφός και αδελφή και μητέρα. Τελικά νομίζω ότι με τη σταύρωση του
ο ίδιος υποτάχθηκε στο βασικό αυτό νόμο και εφάρμοσε το θέλημα του Θεού και όχι το θέλημα το δικό του. Ναι, ναι. Να θυμηθούμε εδώ τα ίδια τα λόγια του. Ναι. Λέει, δεν επιδιώκω το θέλημα το δικό μου, αλλά το θέλημα του πατέρα μου που με έστειλε στη γη. Και οπωσδήποτε αυτά που είπε δεν ήταν μόνο λόγια, αλλά και πράξη. Και δεν εννοώ μόνο την καθημερινή του πράξη, οπότε τηρούσε τις εντολές και το θέλημα του Θεού, αλλά εννοώ και τη μεγάλη και ηρωική πράξη της αυτοθυσίας του, όπως είπες, τη σταύρωσή του, που ήταν θέλημα του ουρανίου πατρός. Και τον ακούμε το βράδυ λίγο πριν από τη σύλληψή του στον κήπο της Γεθσιμανή να λέει προς τον ουράνιο πατέρα, «Πατέρα μου, αν είναι δυνατόν ας αποφύγω το ποτήρι αυτό, αλλά όχι όπως εγώ θέλω, αλλά όπως θέλεις εσύ». Και μετά πάλι από αγωνία και θλίψη καταλήγει, «Ας γίνει το θέλημά σου». Και τελικά έγινε το θέλημα του Θεού. Νομίζω όμως ότι έχουμε λίγα περιθώρια χρόνου για να ακούσουμε μια θαυμάσια απαγγελία της Κυριακής Προσευχής Πάτερ ημών και θα επανέλθουμε. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσ' ημίν σήμερα, κι άφεσι ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήνουν τις οφειλέτες ημών. Και μη ενέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πνεύμα. Πέστε μας, γέροντα, κάτι περισσότερο για τον 7ο αυτό νόμο της Βασιλείας των Ουρανών, για τον νόμο που λέγεται θέλημα του Θεού. Ναι, αυτός ο νόμος, το θέλημα του Θεού, πρέπει να πούμε ότι αδιάκοπα εφαρμόζεται και θα εφαρμόζεται στη Βασιλεία των Ουρανών από τους αγγέλους του Θεού, οι οποίοι είναι, σύμφωνα με αυτό που λέει ο ψαλμός, εδυνάμεις αυτού, λειτουργεί αυτού, υπηούντες το θέλημα αυτού. Αυτός ο νόμος πρέπει να είναι και το καθημερινό μέλημα όλων των ανθρώπων που θέλουν να είναι μέλη της Βασιλείας των Ουρανών. Αυτό λέει η Αγία Γραφή, να εξετάζετε ποιο είναι ευάρεστο στον Κύριο και να μαθαίνετε ποιο είναι το θέλημα του Κυρίου. Μάλιστα, υπάρχει άλλος νόμος εκτός από αυτόν που είπαμε? Ναι, υπάρχει ένας τελευταίος που θα πω. Είναι βασικός νόμος και λέγεται υπακοή. Το νόμο αυτό τον εφάρμοσε πρώτος ο ίδιος ο Χριστός, ο οποίος, όπως λέγει η Γραφή, έγινε υπάκουος μέχρι θανάτου σταυρικού. Έτσι, με την υπακοή του κατάφερε να ανοίξει την μέχρι τότε κλειστή για τον άνθρωπο πόρτα του παραδείσου, η οποία είχε κλείσει πίσω από τον εξόριστο ανυπάκουο Αδάμ. Και λέγει η Γραφή, όπως με την ανυπακοή του Αδάμ οι πολλοί άνθρωποι έγιναν αμαρτωλοί, έτσι και με την υπακοή του Χριστού θα σωθούν οι πολλοί. Και μας δίδει εντολή λέγοντας, σαν υπάκουα παιδιά να γίνεστε κι εσείς άγιοι, όπως είναι άγιος εκείνος που σας κάλεσε. Ο Απόστολος Παύλος αναγνωρίζει ότι η υπακοή είναι η αιτία της ελευθερίας μας από την αμαρτία και μας γράφει, δόξα τω Θεώ, διότι εσείς που είσαστε δούλοι της αμαρτίας υπακούσατε με την καρδιά σας στη διδασκαλία του Χριστού, στην οποία παραδοθήκατε, και αφού ελευθερωθήκατε, έτσι από την αμαρτία γίνατε δούλοι στην ενάρετη ζωή. Μέτρησα, γέροντα, συνολικά 8 νόμους που έχει και θα έχει η Βασιλεία των Ουρανών. Ναι, αυτή είναι η βασική νόμη του Χριστού, της Νέας Νομοθεσίας, του Ευαγγελίου.
Υπάρχουν και άλλοι ακόμα που ίσως δεν είναι κάτι ξεχωριστό από αυτούς τους βασικούς, αλλά αποτελούν ανάλυση αυτών σε λεπτομερέστερες εντολές. Όλο το Ευαγγέλιο, ολόκληρη η Καινή Διαθήκη είναι νόμοι της νέας νομοθεσίας που παρέδωκε ο Χριστός. Οι νόμοι του Χριστού είναι και επίοικέστεροι, αλλά είναι και πιο ακραίοι. Η ίδια η Αγία Γραφή το λέγει αυτό. Οδόν υπερβολική των άκρων σας υποδεικνύω, διότι ο Χριστός δεν ικανοποιείται με το να τηρήσουμε 5, 6, έστω 10 ή 20 εντολές και να τελειώσουμε εκεί. Ζητάει μια αδιάκοπη πρόοδο, μια αδιάκοπη πορεία προς την ατέλειωτη τελειότητα. Ζητάει να είμαστε πιο ενάρετοι από τους ενάρετους της Παλαιάς Διαθήκης, άγιοι, τέλειοι. Δηλαδή ο Κύριος φανερά πλέον μας ζητάει καθαρά ανώτερα πράγματα. Έτσι είναι. Ανώτερα πράγματα, τα οποία όμως θα χρειαστούν κάποιες θυσίες για να τα πραγματοποιήσουμε. Ας μην ξεχνάμε ότι την ομοθεσία του την παρέδωκε αφού την υπέγραψε, και δεν την υπέγραψε με μελάνι, αλλά με αίμα, και όχι με αίμα ζώων και τράγων και ταύρων, αλλά υπέγραψε τη νέα νομοθεσία με το ίδιο το Πανάγιο αίμα του. Λέγει η Γραφή, όχι με υλικά μέσα, ούτε με αίμα τράγων και μόσχων, αλλά με το δικό του αίμα, και έτσι μας εξασφάλισε αιώνια λύτρωση. Η εφαρμογή των νόμων του απαιτεί το ίδιο και από μας, να φτάσουμε μέχρι θυσίας, σταυρώσεως και αίματος. Αλλά και οι δωρεές, οι προσφορές της Θείας Χάριτος είναι τεραστίας σημασίας και αξίας, και θα δοθούν σε όλους αυτούς που με την καρδιά τους θα δεχθούν τους νόμους του Χριστού. Ο Κύριος τους υπόσχεται να τους δώσει εδώ στη γη εκατονταπλάσια ανταμοιβή και αιώνια ζωή στο ερχόμενο μέλλον. Εμείς οι χριστιανοί προτιμήσαμε την ακραία οδό του Κυρίου, την οδόν καθ' υπερβολήν όπως λέει, και τις δωρεές της Θείας Χάριτος, έστω κι αν χρειαστεί να κοπιάσουμε εδώ στη γη, να ασχηθούμε, να θυσιαστούμε και να σταυρωθούμε. Άλλωστε αυτό θα ευχαριστήσει τον ουράνιο Πατέρα μας που του χρωστάμε τόσα πολλά. Σεβαστέ μας Γέροντα, σας ευχαριστούμε και πάλι. Εδώ θα τελειώσουμε για σήμερα, ο χρόνος πέρασε πολύ γρήγορα. Ας χαιρετήσουμε τους ακροατές μας και καλή συνάντηση στην επόμενη εκπομπή με νέες ερωτήσεις και νέες απαντήσεις.